2-3 χρόνια της Λιδίας Κόνστα. Μια εικόνα της Παναγίας και ένα δίσκο του Καζαντζίδη. Λένε οι μαρτυρίες ότι είχαν οι Έλληνες μαζί τους στη δεκαετία του 1960 όταν μετανάστευαν στην Γερμανία ως Gastarbeiter. 600.000 υπολογίζονται, άνθρωποι που έφυγαν τότε για ένα καλύτερο μέλλον και σίγουρα με την ελπίδα να γυρίσουν για να προσφέρουν στην οικογένειά τους. Μέσα από τις ζωές 3 παιδιών δεύτερης και τρίτης γενιάς βλέπουμε την πραγματικότητα του τότε, το πώς έχουν αλλάξει τα πράγματα και ποιες είναι οι συνέπειες στη σημερινή κοινωνία. Στο ντοκιμαντέρ 2-3 χρόνια της Λιδίας Κόνστα και με τη μουσική του δικού μας Μίμη Νικολόπουλου.